his mother and let it play. I know you like my bumper, don't be ashamed. Don't even wonder, it's just a game. We're rocking body to body, let's go insane. I hit the spotlight all night, ready to... Καλησπέρα, καλώς ορίσατε. Σήμερα βρισκόμαστε στο καμαρίνι μιας πολύ αγαπημένης μας Κύπριας παρουσιάστριας και έχουμε την τιμή να μας φιλοξενήσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Χριστιανά την Αριστοτέλους. Χαρά μου, καλώς ήρθατε. Καλωσορίζουμε και εμείς στην εκπομπή μας, εσείς στο καμαρίνι σου. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε, γιατί την προηγούμενη φορά συναντηθήκαμε κάπου αλλού. Συναντηθήκαμε εκτός, ναι. Έχει περάσει ένας χρόνος. Έχει περάσει ένας χρόνος. Μας κάνεις το ποδαρικό. Ναι. Και σε ευχαριστούμε ξανά για φέτος. Και ευχόμαστε να μας πας τόσο καλά όπως πέρσι. Γιατί ήσουν το γούρι μας. Ναι, πέρσι. Μου λένε ότι είμαι γουρλού. Τώρα εντάξει, πιστεύω ότι είμαι γουρλού. Νομίζω ότι ένας άνθρωπος ο οποίος σκέφτεται θετικά, μόνο γούρι μπορεί να φέρει. Ναι, μόνο η θετική ενέργεια που βγάζεις προς τα έξω. Λοιπόν, θέλετε να ξεκινήσουμε από το εκπομπή. Ναι, αφού βρισκόμαστε και στο Μέγκα. Να ετοιμαστώ δηλαδή, θα είναι βομβαρδισμός. Ναι, είναι η ανάκριση. Όπως είχατε εσείς εδώ τον ορό της αλήθειας, στο Μέγκα, ξεκινάμε κι εμείς. Λοιπόν, για σένα νέα σεζόν, κάποια άτομα ήρθαν, κάποια φεύγουν, είδαμε κάποιες αλλαγές γενικά και στην εκπομπή, όχι μόνο στα άτομα. Τι έχετε αποφασίσει έτσι για τη νέα σεζόν, έχεις δει κάποια προηγούμενα λάθη, προσπαθείτε να τα διορθώσετε, να μπείτε στον παλμό της επικαιρότητας, τι θα δούμε φέτος διαφορετικό? Εντάξει, είναι κάποια πράγματα τα οποία τα αλλάζεις γιατί οι καιροί αλλάζουν, οι εποχές αλλάζουν, μήνα με το μήνα η επικαιρότητα αλλάζει. Οπότε προσαρμόζεις τα θέματα σου ανάλογα με το τι τρέχει και τι υπάρχει στην επικαιρότητα. Τώρα ήταν πολλά τα ερωτήματα μαζί, ζωή μου. Γενικά σου αρέσει όμως να κάνεις αλλαγές στην εκπομπή σου κάθε νέα σεζόν, έτσι? Εντάξει, γενικά νομίζω ότι ανανεώνεσαι, είναι ωραία η αλλαγή στη ζωή του κάθε ανθρώπου. Έτσι, κάποιες πινελιές, οτιδήποτε αλλάξεις, ακόμα και μέσα στο στούντιο που αλλάξαμε μικρά πράγματα, έρχεται ένας αέρας ανανέωσης. Τώρα στα πρόσωπα τα οποία έρχονται και φεύγουν, έφυγε ο Ηλίας φέτος από την ομάδα της εκπομπής, μετά από πάρα πολλά χρόνια. Σίγουρα ήταν μια μεγάλη απώλεια για την εκπομπή. Το να φεύγει ένας συνεργάτης ο οποίος αγαπάς, εκτιμάς και το ίδιο, είμαι σίγουρη ότι είναι και από τη μεριά του Ηλία. Αλλά εντάξει, έρχεται κάποια στιγμή που ο κάθε άνθρωπος μπορώ να αντιληφθώ απόλυτα τους λόγους ή οτιδήποτε, επιλέγει να αποχωρήσει, να προχωρήσει, να κάνει κάποια άλλα πράγματα. Ξέρετε ότι ο Ηλίας είναι αμοιβαία τη σχέση που έχουμε, ότι η πόρτα της εκπομπής είναι πάντα ανοιχτή. Δεν έχει δημιουργηθεί οποιοδήποτε πρόβλημα που έγινε η αποχώρηση του Ηλία. Οπότε έχουμε ένα νέο άτομο στην παρέα μας, τον Τάσο, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος και φίλος. Γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Έτσι είναι στην παρέα μας. Και τη Χριστιανά τη μικρή που λέμε. Καλά, η Χριστιανά μικρή δεν είναι νέα είσοδος, είναι από παλιά, αλλά τώρα έχει μπει στην καθημερινότητα για σένα. Ναι, και και μας πάρα πολλά. Θυμάμαι ότι δεν ήθελε να βγαίνει κιόλας. Δεν ήθελε να βγαίνει και η Χριστιανά η μικρή παλιά. Ναι, πώς την έπεισες? Πώς την συζητήσαμε? Είπα της ότι Χριστιανά μου πρέπει να ετοιμαστείς. Μα Χριστιανά μου, ξέρεις, αν ένιωθα ότι κάποιος άνθρωπος δεν θέλει να κάνει κάτι, σίγουρα δεν επιβάλλεις κάτι στον άλλο. Αλλά όταν ξέρεις ότι ο άλλος μπορεί να κάνει κάτι, και αφού αγαπά το χώρο και τη δουλειά της, οπότε γιατί όχι. Έχω δει κάποιες αλλαγές, έτσι, έχετε βάλει λίγο πιο πολύ τα social media στην εκπομπή, ποστάρετε φωτογραφίες στο Facebook. Η Χριστιανά. Ναι, γιατί είναι και πολύ εύκολο πλέον για μας, μας κάνετε πιο εύκολη τη δουλειά μας, τις φωτογραφίες που βάζετε. Εύκολα πράγματα, να βγάζουμε ιστορίες, να γράφουμε. Κάτι άλλο που έχω προσέξει, γιατί σε παρακολουθώ χρόνια και μ' αρέσει, σου έχω ξαναπεί ότι είναι από τις καλές εκπομπές. Φέτος μιλάς λίγο περισσότερο κυπριακά. Ρίχνεις έτσι κάποιες λέξεις που μπορεί τις προηγούμενες χρονιές. Δεν ξέρω αν είναι επιρροή, έχουμε δει πολλά κυπριακά παιχνίδια. Όχι, δεν έχει να κάνει με τα κυπριακά παιχνίδια. Έχει να κάνει καθαρά με τον καλεσμένο και με το πώς σου μιλά όλος που είναι απέναντι σου. Γιατί τώρα, ας πούμε,
το να έχω καλεσμένη για παράδειγμα τη Χριστιανά την Αρτεμίου, που τη λατρεύω, η οποία μιλάει κυπριακά η Αρτεμίου. Και να της μιλώ εγώ όσο να καλαμαρίζω, νομίζω ότι είναι αστείο. Οπότε ανάλογα με το ποιον έχω απέναντι μου. Και νομίζω ότι το αντιλαμβάνεσαι την ώρα που μιλάς κυπριακά. Ναι, το κάνεις επίτηδες. Δηλαδή, φαντάσου τώρα να μου μιλάει Χριστιανά κυπριακά και ναι, Χριστιανά και πώς έγινε αυτό. Ναι, πιάτε κόρη μου, πάρε τα μέσα. Επειδή είχαμε, συγγνώμη, είχαμε αναφερθεί στον Ηλία και ο Ηλίας είχε κάνει μια ανακοίνωση στο site μας ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα ούτε μαζί σου ούτε με τα άλλα παιδιά της εκπομπής. Ο λόγος όμως είναι καθαρά οικονομικός της αποχώρησης του. Έχει γίνει γενικότερα μείωση του budget της εκπομπής φέτος? Ζωή μου, έχει γίνει γενικότερα μείωση του budget σε ολόκληρη την Κύπρο. Όπως ξέρεις, μας έχουν βολέψει όλους πάρα πολύ καλά. Έχουν τακτοποιήσει όλο τον κόσμο και φρόντισαν για όλους μας. Οπότε, ναι, μέσα στις διάφορες περικοπές που γίνονται, σίγουρα ο μισθός δεν ήταν ψηλός, αλλά ήταν αυτός ο οποίος μπορούσε να δοθεί. Όχι πέρα από τον Ηλία τώρα, γενικά. Ναι, σίγουρα έχουν γίνει κάποιες. Γιατί φαντάζομαι αποκοπές έχουν γίνει σε όλους, ακόμα. Δηλαδή, σε ολόκληρη την Κύπρο έχουν γίνει αποκοπές. Δεν ξέρετε κανένας από αυτό το χώρο. Είμαστε όλοι στο ίδιο χώρο. Εγώ πιστεύω όμως ότι αυτό το πράγμα φέρνει κρίση κιόλας. Δηλαδή με το να μειώνεις το μισθό ενός υπαλλήλου, ο υπάλληλος δεν έχει λεφτά να πάει να ξοδέψει τα ίδια χρήματα που ξοδεύει στο παρελθόν, άρα ανακυκλώνεται η κρίση. Δεν πάει να ψωνίσει, δεν γίνεται η αγοραπολισία που πρέπει από τους εμπόρους. Ναι, αλλά σίγουρα είναι από αλλού που πρέπει να ξεκινήσουν, και όχι, γιατί η επιχείρηση δεν της δίνει κανένα χρηματοδότηση πλέον για να μπορέσει να ζήσει, να αναπνεύσει κανονικά. Οπότε ξεκινούν από πολύ πιο πίσω τα προβλήματα της κάθε δουλειάς. Εσύ κάποια στιγμή, αν σου γινόταν μια καλή μείωση μισθού, θα χτυπούσες το χέρι και θα λέγες όχι, εγώ δεν συνεχίζω με τέτοιο μισθό, ας πούμε, π.χ. λέω. Γιατί βλέπουμε πάρα πολλούς νέους οι οποίοι παίρνουν ένα πολύ χαμηλό μισθό και ίσως μπαίνουν στο δίλημμα. Αξίζει να είμαι τώρα σε μια δουλειά που παίρνω ένα πολύ μηδαμινό μισθό και να δουλεύω απλά για να λέω ότι δουλεύω? Ναι, αλλά εκεί θα πεις αξίζει να κάθομαι στο σπίτι μου και να μην παίρνω αυτά που μπορώ να πάρω αυτή τη στιγμή. Βεβαίως δεν συμφωνώ καθόλου με τους εργοδότες, οι οποίοι το βρίσκουν σαν αφορμή, γιατί έχει γίνει πάρα πολύ εκμετάλλευση του κόσμου, σαν αφορμή για να μειώσεις μισθό. Όχι, να μειώσεις μισθό εκεί που πραγματικά πρέπει να μειώσεις μισθό για να μην διώξεις κόσμο. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές επιχειρήσεις οι οποίες μειώσαν μισθούς για να μην διώξουν κόσμο. Υπάρχουν άλλες εταιρείες που δυστυχώς αναγκάστηκαν και να μειώσουν μισθούς και να διώξουν κόσμο. Υπάρχουν εταιρείες που δεν είχαν ανάγκη να κάνουν τίποτα από τα δύο και πάλι κάνουν το μέσα στο γενικότερο κλίμα της οικονομικής κρίσης κλπ. Οπότε, συζώ μου με ρώτησε, Έλληνα μου, είναι καθαρά επιλογή του κάθε ανθρώπου που θα έκανε. Εγώ προσωπικά δεν θα επέλεγα να κάτσω στο σπίτι μου. Γιατί δεν με παίρνει όλες να κάτσω στο σπίτι μου. Και να πούμε ότι ίσως είναι και από τις λίγες εκπομπές και από τις λίγες παρουσιάστριες οι οποίες ενδιαφέρονται για τα άτομα που εργάζονται κοντά τους και τους κρατάς τους συνεργάτες σου. Εκτός και αν αποφασίζουν οι ίδιοι ότι θέλουν να κάνουν κάτι άλλο. Γιατί μέχρι τώρα έχουμε δει, έχεις κρατήσει τους. Οι άντροι, ναι, είμαστε μαζί σου. Η Βαρβάρα. Είμαστε 5 χρόνια μαζί. Η μοντέρ μας, η Σοφία μας που φέτος, η σκηνοθέτης μας που φέτος ανάλαβε άλλα projects και έφυγε από την ομάδα. Αλλά δουλεύουμε μαζί στον dancing, ας πούμε. Θεωρώ ότι αν δεν αγαπάς τους ανθρώπους που είσαι όλη μέρα μαζί τους, καταρχάς με την ομάδα μας, εδώ παίρνουμε ο ένας περισσότερη ώρα με τον άλλον από ότι με τους δικούς μας ανθρώπους. Δηλαδή οι κοπέλες, ο Τάσος, η Ειρήνη μας, ξέρω εγώ, όλοι βλέπουμε ένα στον άλλον πολύ περισσότερο από ό,τι βλέπουμε τους δικούς μας ανθρώπους ή την οικογένειά μας. Αγαπώ τους. Πραγματικά τους αγαπώ. Δεν είναι απλά μια ομάδα ανθρώπων που δουλεύουμε μαζί και σίγουρα δεν είναι η ομάδα μου. Δεν το θεωρήσω ποτέ έτσι ότι εγώ είμαι Χριστιανά και έχω την ομάδα μου. Είμαστε όλοι μια ομάδα. Δεν μπορείς να είσαι, δεν είσαι ξεχωριστός παίχτης στην τηλεόραση. Είσαι ομάδα. Και νομίζω ότι σαν ομάδα δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά και πάρα πολύ καλά. Και αγαπούμε ο ένας τον άλλον. Μπορούμε να αναγνωρίσουμε πότε ο ένας είναι καλά, πότε δεν είναι καλά. Ξέρουμε τα προσωπικά ο ένας του άλλου. Ξέρουμε τι τον νευριάζει. Μπορεί μια μέρα να έρθουμε να πούμε τι έχει. Εντάξει, είναι η μέρα τη δύσκολη. Ας πούμε, σήμερα κάτι έτυχε, δεν έτυχε αυτό το πράγμα, ξέρω εγώ. Καταλαβαίνουμε ο ένας τον άλλον και σεβούμαστε ο ένας τον άλλον. Σημαντικό. Και εγώ νιώθω ότι με αγαπώ. Δεν νιώθω ότι έρχονται δουλειά και λένε να πάω στην εκπομπή σήμερα ή νιώθω ότι με αγαπούν και εγώ αγαπώ τους.
Γιατί είναι μια ομαδική δουλειά, όπως είπες και εσύ, και είναι κάτι το οποίο κάνετε όλοι μας. Δεν έχει να κάνει μόνο με την ομαδική δουλειά, γιατί σε άλλες εκπομπές γίνεται ομαδική δουλειά. Αλλά δεν υπάρχει αυτό. Αλλά δεν υπάρχει τούτον το δέσιμο. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό οι άνθρωποι που δουλεύουν μαζί να είναι και καλοί άνθρωποι. Δεν μπορώ να συνεργαστώ με κάποιον ο οποίος δεν είναι καλός άνθρωπος. Δεν το αντέχει ο οργανισμός μου αυτό το πράγμα. Θέλω άλλος να είναι καλός χαρακτήρας. Και δόξα τω Θεώ, μαζέψαμε πάρα πολλούς καλούς χαρακτήρες. Θέλω να σε πάρω σε κάτι άλλο. Φέτος έγινε κάπως ένας χαμός με τα καλυστεία που παρουσιάζονται εδώ στο ΜΕΚΑ. Και έχει επιλεχθεί η Έλενα Παπαβασιλείου. Πολλοί νομίζουν ότι θα σου πούμε εσύ στη θέση της. Θέλω πριν σε πάρω στα άλλα να μου πεις, σου είχε γίνει πρόταση εσένα για τα καλυστεία, να ξεκαθαρίσουμε και αυτό το θέμα. Αν σου είχε γίνει σε μια πρόταση και λόγω των υποχρεώσεων δεν μπορούσες, ή είχε γίνει κατευθείαν σε κάποια άλλη, ας πούμε. Κοίτα, λόγω του ότι ακολουθεί το dancing, αντιλαμβάνεσαι ότι δεν θα μπορούσα με τίποτε να παρουσιάσω τα καλυστεία. Ζητούταν το πράγμα, ήταν και η θέση του καναλιού, ότι δεν γίνεται, ας πούμε, μια παρουσιάστρια να την βάλω σε ένα project, αμέσως μετά σε έναν άλλο κλπ. Οπότε πήγε κατευθείαν πάνω σε κάποια άλλη παρουσιάστρια. Αλλά έμεινα, αν με ρωτάς, θες να σου πω την απόψη μου για τα καλυστεία? Ναι, γιατί έχουν ακουστεί διάφορα. Θα σε ρωτήσω. Έχουν ακουστεί διάφορα. Ναι, και αρνητικά σχόλια όσον αφορά τα περί παραγωγής τόσο, δηλαδή η επιλογή των κοριτσιών, οι δοκιμασίες που τους βάζουν. Γιατί στην Κύπρο, μάλλον στην Κύπρο έχει γίνει πρώτη φορά αυτό το πράγμα, δηλαδή για να επιλεχθεί η Star Κύπρος, να είναι σε στυλ reality. Σε όλες τις άλλες τις χώρες είναι μία μέρα και τελειώνει ο θεσμός αυτός. Και εσύ το ξέρεις καλύτερα γιατί συμμετέχεις στην καλυστεία. Αυτή τη φορά προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Να είναι πολύ διαφορετικό το concept. Τώρα θα μου πεις, τι θα μου πεις εσύ, είσαι στο ΜΕΚΑ, αυτά, θα ευλογήσεις τα γένια σας, ας πούμε. Θα σου πω εγώ πώς το βλέπω καθαρά αντικειμενικά. Καταλαβαίνω ότι η θέση των κοπέλων είναι δύσκολη. Πραγματικά μπορώ να αντιληφθώ πώς νιώθουν σε κάθε αρνητικό σχόλιο το οποίο ακούν. Είτε από την Δυτική Επιτροπή, είτε από σχόλια τα οποία μπορούν να ακούσουν σε μια παρέα του κόσμου κλπ. Οι κοπέλες μπαίνουν μέσα ενώ ξέρουν ότι θα ακολουθήσουν αυτή τη διαδικασία. Το γνώριζαν από την αρχή. Οπότε είχαν την επιλογή. Θα μπορούσες, για παράδειγμα, εσύ, αν θέλεις να συμμετέχεις, να πεις ρε παιδιά, εμένα δεν μου αρέσει και αυτή τη διαδικασία, δεν θα συμμετέχω. Το είναι πράγμα που ζουν οι κοπέλες όμως αυτή τη στιγμή. Είναι ότι θα ζήσουν μετά. Δηλαδή, τώρα θα μου πεις, να υπεύσει κάποια εκνευρισμένη μετά. Σίγουρα δεν θα υπεύσει εκνευρισμένα μετά. Γιατί έμεινε μου χαρακτηριστικά η δοκιμασία και κάθομαι σπίτι και προσπαθούσα να σκεφτώ πώς θα υπέβα εγώ εκνευριστικά, εκνευριστικά. Αλλά μέσα στη δουλειά, πραγματικά είναι τόσο σκληρός ο χώρος του μοντέλι που θα τους ζητηθούν πάρα πολλά πράγματα. Θα σου ζητήσει ο σχεδιαστής να βγεις εκνευρισμένη, θα σου ζητήσει ο σχεδιαστής να βγεις χωρίς χαμόγελο, θα σου ζητήσει να βγεις ψυχρή, θα σου ζητήσει να κάνεις το ένα, θα σου ζητήσει να κάνεις το άλλο. Οπότε, εγώ προτιμώ που γίνεται τούτη η διαδικασία, γιατί μέχρι την τελική βραδιά τα κορίτσια έχουν την ευκαιρία να ετοιμαστούν, να δουν τα μειονεκτήματα τους, γιατί κάθε γυναίκα από εμάς έχουμε τα αδύνατα μας σημεία και έχουμε τα δυνατά μας σημεία. Οπότε δουλεύεις τα αδύνατα σου σημεία και προσπαθείς να τα βελτιώσεις. Θυμάμαι ότι εμείς, ας πούμε, τη χρονιά τη δική μας, όταν ήμουν εγώ στα καλυστεία, που σίγουρα ήταν πάρα πολύ ωραίος ο τρόπος που διοργανώνει το βρει, αλλά θυμάμαι ότι αν είχαμε λίγο χρόνο να έχουμε κάποιες Κυριακές, ας πούμε, μπροστά μας, κάποιες εβδομάδες, γιατί τώρα οι κοπέλες έχουν 2 μήνες. Και αντιλαμβάνομαι ότι κάποιες μπορεί να μην τους αρέσουν οι δοκιμασίες. Και εγώ, αν ήμουν στη θέση τους, μπορεί να μην μου αρέσουν κάποιες από τις δοκιμασίες, γιατί ξέρεις, νιώθεις λίγο περίεργα να σε κρίνει ο άλλος. Δεν είναι το πιο ευχάριστο πράγμα να σε κρίνει ο άλλος. Αλλά θυμάμαι ότι τότε, όταν πήγα εγώ, ας πούμε, θα ήθελα να είχα πιο πολύ χρόνο να προετοιμαστώ. Και να δουλέψω, ας πούμε, με τον εαυτό μου κλπ. Εφόσον είχα πάρει την απόφαση να πάω στα καλυστεία. Εάν τότε υπήρχε αυτού του είδους η επιλογή των καλυστείων, θα πήγαινες εσύ? Κοίτα, Ελένα μου, τότε ήθελα τόσο πολλά να πάω στα καλυστεία, από οποιαδήποτε μορφή καλυστεία θα πήγαινα. Εσύ πώς φαντάζεσαι τη Star Κύπρος, δηλαδή να είναι η Star Κύπρος? Να είναι όμορφη, απλά να έχει φωτογένεια, να έχει προσωπικότητα. Στα λέω όλα τώρα, είναι τα χαρακτηριστικά μια Star Κύπρου, ναι.
Απλά έχουμε δει κοπέλες και έχει σχολιαστεί από τον κόσμο ότι δεν βλέπω στα πρόσωπα όλων αυτών των 18 κοριτσιών που έχουν μείνει την Star Κύπρος που θα τη δεις στον δρόμο και θα πεις αυτή θα ήταν Star Κύπρος οπωσδήποτε. Ναι, αυτή που όμως μπορεί να δεις στον δρόμο και να πεις αυτή θα ήταν Star Κύπρος οπωσδήποτε. Μπορεί να της πεις καλημέρα, να μην σε χαιρετήσει. Ρώτησες με τι βλέπω εγώ σε μια Star Κύπρο. Η ομορφιά, η φωτογένεια, οτιδήποτε βλέπεις εξωτερικά, αν είναι γυμνασμένη, αν είναι σφιχτή, αν έχει ωραία μέσα, αν έχει ωραία πόδια κλπ. Αυτά γενικά εμένα δεν μου λένε τίποτα σε έναν άνθρωπο. Δηλαδή, εάν παρατηρούμε τόσο πολλά το εξωτερικό ενός ανθρώπου, σημαίνει ότι χάνουμε όλη την ουσία. Και νομίζω ότι εντυπωσιάζουν μας, τραβούν μας οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ένα πάρα πολύ ωραίο πακέτο εξωτερικά, αλλά μέσα σαν άνθρωποι δεν έχουν κανένα περιεχόμενο. Και δεν έχουν κάτι να πούν. Σε αυτό συμφωνώ, όμως τα περιοδικά θα πρέπει να αυτό που θα βγει προς τα έξω να είναι ένα ωραίο τουλάχιστον αποτέλεσμα εξωτερικό. Έλα μου στα περιοδικά, εγώ θέλω να σου πω ότι δεν υπάρχει φωτογραφία μου σε περιοδικό η οποία δεν έχει φτιαχτεί με Photoshop. Την κυταρίτιδα. Εσύ μου λες για κυταρίτιδα, πού την είδες? Δεν θα κατεβάσω παντελόνι. Συγγνώμη. Αλλά ναι, μου έχουν σβήσει κυταρίτιδα, μου έχουν σβήσει γραμμές από το μάτι, μου έχουν σβήσει που μια χαρά είμαι, εντάξει, δεν είμαι μεγάλη οτιδήποτε. Αυτό λέω, μια χαρά κουκλάσαι βλέπω. Γραμμές, κοιλιά, έτυχε να μου αφαιρέσουν από τα χέρια και στο παρελθόν. Θα με τρελάνει τώρα, αλήθεια. Στο παρελθόν που είχα πιο πολλά κιλά, αφαίρεσα μου από χέρια, από μέση, από περιφέρεια. Γίνονται διάφορα, εντάξει, τα γνωρίζετε. Οπότε το περιοδικό νομίζω ότι να είναι καλά οι άνθρωποι να δουλεύουν καλά το Photoshop. Ναι, είναι πράγματα τα οποία αλλάζουν. Εδώ μπορείς να βγεις από ξανθιά με λαχνή, με πράσινα μάτια. Το Photoshop είναι να βγεις μια άλλη. Φτάνει σου κάνουν και κανένα μικρό λαθάκι και εμφανιστικά γιατί ένα χέρι παρακάτω. Διάφορα. Δεν έχουν γίνει αυτά. Ναι. Λοιπόν, πριν από λίγες μέρες έχεις τα γενέθλιά σου, έχεις μπει στα πρώτα άντα, όπως είπες και εσύ. Πώς ένιωσες? Δεν πρόλαβα να νιώσω τίποτα ακόμη. Δεν το κατάλαβες. Πριν μήνες, έλεγα τους ότι παιδιά πλησιάζω τα πρώτα μου άντα. Επειδή έχει πάρα πολλά χρόνια να γιορτάσω τα γενέθλιά μου, να κάνω ένα πάρτι οτιδήποτε. Έλεγα τους ότι στα πρώτα άντα κάτι πρέπει να κάνω. Να κάνω ένα μικρό πάρτι, κάτι έτσι για τους φίλους, αυτά συγγενείς. Αν κάνετε εσείς πάρτι, έκανα και εγώ. Φτάσει τόσο πολλά εκτός τόπου και χρόνου ήμουν τις προηγούμενες μέρες και συνεχίζω να είμαι και νομίζω ότι θα παραμείνω εκτός τόπου και χρόνου. Που έβαλα του κόσμου τις δουλειές και τα 8.30 το πρωί είχα το πρώτο ραντεβού, την Τρίτη μου ήταν τα γενέθλια μου. Αλλά δεν το Ξυπνάω το πρωί. Λέω, γιατί έβαλα τόσα ραντεβού εγώ σήμερα που είναι τα γενέθλια μου? Έλεγα τους Τρίτη, ούτε συνειδητοποίησα ότι είναι τα γενέθλια μου, ας πούμε, την Τρίτη. Και έτσι κλείσαν η μέρα, παίρναμε τηλέφωνο να μου ευχηθούν. Τι είναι να κάνουμε απόψε, να κάνουμε κάτι. Δεν ξέρω ακόμη, δώστε μου λίγο χρόνο αυτά, να πάρω ραδιόφωνο, να ηρεμήσω λίγο, να σκεφτώ και να σας πάρω. Τελικά πήγαμε έτσι οικογενειακά κάτω κέντρο Λευκωσίας, περπατήσαμε, φάμε κάτι έτσι απλά σε μια ταβερνούλα και μετά σπίτι μας. Μια χαρά. Αλλά κάνουμε τις απίστευτες εκπλήξεις στον αέρα, η ατάκα της γιαγιάς μου, το αν είμαι ακόμα με τον ίδιο. Ήταν φοβερή ατάκα, το έβλεπα και λέω τι νιώθει τώρα, τι θα απαντήσει, ας συνεχίσει να μιλάει η γιαγιά. Άρχισε να τα αποκαλύψει όλα στο τέλος. Δεν είχε κάτι να αποκαλύψει. Η γιαγιά μου η συγκεκριμένη που είναι στην Αγγλία, μένει μόνιμα στο... Είναι η γιαγιά σου? Από τη μεριά του πατέρα μου. Μένει μόνιμα στο Λονδίνο. Την έχω δει 3 φορές στη ζωή μου. Οπότε εντάξει, ξέρεις, αναγκαστικά είχαν πάρα πολλά επεισόδια από τη ζωή μας. Κοίτα, ο τρόπος που με ρώτησε όμως ήταν, φάνηκε μου τόσο... Λέω, σκέψου, ο κύριος πρέπει να την ακούει τώρα. Ο τρόπος ήταν λίγο... Τι έμεινε, ας πούμε. Όχι, ήταν λίγο... Τι αλλάζει τους κάθε εβδομάδα. Είσαι με τον ίδιο αμνή. Είσαι με τον ίδιο ακόμα. Δεν εμπίστευα στα αυτιά μου. Έκλαια από το γέλιο, δεν μπορούσα να σταματήσω. Λέω, εντάξει, εδώ είμαστε. Ήταν η κορυφαία ατάκα. Η κλασική αγιά να σε παντρέψει, οπότε... Όπου επήγαινα, για μέρες, ακόμα και στο ραδιόφωνο την επόμενη μέρα, έστελα μου μηνύματα. Είσαι ακόμα με τον ίδιο, εντάξει. Είναι η ατάκα που σου κολλούν, ξέρεις, κάποιες φορές. Είναι φοβερό. Σε φοβίζει που μπήκες στα άντα? Όχι, καθόλου. Όλοι λένε ότι στα πρώτα άντα παθαίνεις μια κρίση. Εντάξει, ίσως επειδή δεν έχω τον χρόνο να πάθω την κρίση. Δεν ξέρω αν θα την επάθαινα αν είχα πιο πολύ χρόνο. Αλλά όχι, με φοβίζει. Αντίθετα, νιώθω
νιώθω πιο γυναίκα τώρα από ό,τι νιώθω πριν. Ξέρεις, Ελέα μου, ότι στα 20, στα 25 νιώθουμε ότι είμαστε γυναίκες. Στα 30, όσο μεγαλώνεις, το νιώθεις πιο έντονα. Νιώθεις τη θηλυκότητα περισσότερο. Ναι, νιώθεις ότι τώρα νιώθω γυναίκα, ας πούμε. Και όσο μεγαλώνεις, η μητέρα μου λέει ότι τα 40 για μένα ήταν η καλύτερη μου ηλικία. Αυτό λέμε. Οπότε πιστεύω ότι κάθε ηλικία έχει τις χαρές της πραγματικά και μακάρι να είμαστε καλά να ζούμε κάθε στάδιο. Και δεν σε αγχώνει όμως με την έννοια ότι πρέπει να παντρευτώ, πρέπει να κάνω παιδιά, που είναι εντάξει, πιο σημαντικό, δεν ξέρω την άποψή σου για το γάμο, αλλά πρέπει να κάνω παιδιά γιατί μπήκα στα 30, εντάξει, είμαι πιο νεαρή με τα παιδιά μου. Εντάξει, δεν νιώθω τούτο το πρέπει να κάνω παιδιά γιατί μπήκα στα 30, δεν το νιώθω. Θεωρώ ότι στον κάθε άνθρωπο έρχεται σε διαφορετική στιγμή στη ζωή του. Σε κάποιους έρχεται πάρα πολύ νωρίς, σε κάποιους πιο αργά, σε κάποιους μπορεί να μην τους έρθει και ποτέ. Δεν ξέρεις ποτέ. Το βιολογικό μου ρολόι, νομίζω από το που τα 20 μου, το βιολογικό μου ρολόι. Άρχισες μια δεκαετία. Εγώ πάντα είμαι καθυστέρηση μια δεκαετία. Θεωρώ ότι θα έκανα τα πάντα για τα παιδιά μου, ας πούμε, αν είχα παιδιά, τα πάντα. Τα λες τα πάντα, θα αφήνεις και τη δουλειά σου. Αν χρειάζεται, θα έκανα τα πάντα. Θεωρώ ότι είναι πολύ πιο σημαντικό να είσαι δίπλα στα παιδιά σου, βεβαίως να έχεις και την οικονομική δυνατότητα να το κάνεις. Γιατί μακάρι να την είχα, ας πούμε, και να το έκανα. Αλλά δεν ξέρω πώς θα είμαι όταν με το καλό κάνω οικογένεια, κάνω παιδιά. Μπορεί να μην είμαι σε καμία φάση να αφήσω τη δουλειά μου για να μεγαλώσω τα παιδιά μου, γιατί πρέπει να είσαι πολλά τυχερός να έχεις μια πολλά καλή οικονομική άνεση να το κάνεις. Επειδή δεν νομίζω ότι θα συμβεί αυτό το πράγμα όμως, εκτός και αν κερδίσει ο Τζόκερ μου. Παίζεις για να κερδίσει, γιατί αν δεν παίζεις δεν θα κερδίσει. Θεωρώ ότι είναι να μειώσω πάρα πολλά τις ώρες της δουλειάς μου για να είμαι όσο το δυνατόν πιο πολλά. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να είσαι, ας πούμε, και με κοντά στα μωρά. Αυτή την ευαισθησία που λες ότι θα έκανα τα πάντα για τα παιδιά μου, την είχες και στα 20 το σκεφτόσουν, ή όσο μεγαλώνεις αντιλαμβάνεσαι τη σημαντικότητα του να είσαι κοντά στο παιδί. Την είχα του στα 20, αλλά όταν βλέπω, ας πούμε, τα μωρά της αδερφής μου, πώς αντιδρούν όταν έρχεται η αδερφή μου μετά από λίγες ώρες, ας πούμε, στο σπίτι του, τη δουλειά, ξέρω εγώ, ή πώς αντιδρούν όταν με βλέπουν εμένα, ας πούμε, σαν θεία, σαν νονά, ο φανταστικός μου κλπ. Βαφτίζεις τον μωράκι μου. Τον πρώτο, ναι. Δεν υπάρχει πιο μεγάλη χαρά, πραγματικά. Δηλαδή, δεν υπάρχει κάτι να το συγκρίνει. Είναι η ευτυχία. Ναι. Ο καθένας μας, δεν ξέρω αν το κάνεις και εσύ, βάζουμε στόχους, ονειρευόμαστε, αυτή τη δεκαετία θα είμαι έτσι, σε 10 χρόνια θα έχω αυτό. Αυτά που έλεγες για τα 30 σου, τα έχεις, τα ζεις, έχεις υλοποιήσει στόχους? Δηλαδή, μικρή, στην ουσία, πώς πιστεύεις θα ήταν η ζωή σου στα 30 και πώς είναι στα 30 τελικά? Δεν έχω βάλει ποτέ τον εαυτό μου σε αυτή την διαδικασία. Ποτέ. Ποτέ. Δηλαδή, δεν σκεφτείς μικρή άνθρωπο στα 30 να είμαι παντρεμένη, έχω παιδί, να έχω μια εκπομπή. Ναι. Γενικά, σίγουρα ήταν κάτι που το ήθελα να κάνω την εκπομπή από πολύ μικρή. Αλλά δεν είχα πει ποτέ ότι μέχρι τα 25 ή μέχρι τα 20 ή μέχρι τα 30. Ποτέ. Γενικά είμαι άνθρωπος που είμαι πάρα πολύ χαμηλών τόνων στους στόχους μου. Πολλά. Βάζω πάρα πολλά κοντινούς στόχους. Δεν έχουν να κάνουν ούτε με πενταετία, ήρθε το σορδά, ούτε με πενταετία, ούτε με χρόνο οι στόχοι μου, ούτε σε 3 μήνες. Έχουν να κάνουν με το τώρα. Μόνο με το τώρα έχουν να κάνουν οι στόχοι μου. Δηλαδή, μην με ρωτήσεις, ας πούμε, τι θα κάνω την άλλη εβδομάδα, δεν έχω καμία ιδέα. Ή παίρνουμε πολλές φορές ακόμη για τα πιο απλά. Παίρνουμε τηλέφωνο, ξέρω εγώ στις 15 του άλλου μήνα. Λέω στο παιδιά στις 15 του άλλου μήνα, άξιος του να ζήσει. Να φτάσουν οι 15 του μήνα και βλέπουμε, ας πούμε. Είμαι πάντα άνθρωπος που είμαι τη στιγμή. Αυτό φαίνεται και στη δουλειά σου όμως, ότι έχεις πολύ βαρυφορτωμένο πρόγραμμα και δεν ξέρεις πώς θα το κανονίσεις, ή γενικότερα είσαι έτσι, σε αυτή τη φιλοσοφία? Αχ, το δικό μου το σαρμάνι. Είναι πολύ δικό μου. Είσαι αυτή τη φιλοσοφία, δηλαδή να ζω το τώρα. Κοίτα, και να βάζω έτσι μικρούς στόχους. Το να ζω το τώρα, δεν το ζω με την έννοια του αν θα ζήσω το τώρα και δεν με νοιάζει για το αύριο. Απλά στους στόχους μου είμαι πάρα πολύ λυπή στο ότι βάζω σαν στόχους, ας πούμε, για το μετά. Δεν μου αρέσουν τα μεγάλα σχέδια, ούτε να σκεφτούμε τον εαυτό μου, γιατί μια πολύ αγαπημένη μου φράση είναι το πέτει Θεού τα πλάνα σου να γελάσει. Να είμαστε καλά. Εσύ ξέρεις, ας πούμε, τι θέλεις για σένα.
Οπότε ξεκινάς και δουλεύεις και παλεύεις. Εγώ ήξερα ότι ήθελα να κάνω εκπομπή. Τελείωσα δημοσιογράφος, ξεκίνησα, δούλευα. Δεν είπα ποτέ ότι μέχρι τα 25 μου να μπω στην τηλεόραση. Ποτέ κανένας δεν μπορεί να ξέρει τι θα του συμβεί, πώς θα έρθουν τα πράγματα στη ζωή του. Προσπαθείς. Και όσο πιο σύντομα σου έρθει, τόσο πιο καλά. Έχουμε δει κάποιες φωτογραφίες σου πρόσφατα που ήσουν σπίτι σου, νομίζω. Φτιάξες κάτι muffins, κάτι. Cupcakes, ναι. Cupcakes. Είσαι νοικοκυρά, σου αρέσει να περνάνε όλα στο σπίτι από το χέρι σου, να μαγειρεύεις, να Παραδοσιακή γυναίκα. Μου αρέσει, αλλά δεν περνώ όλα από το χέρι μου, γιατί αν περίμενα να περάσουν όλα από το χέρι μου, θα ζούσα μέσα. Προσπαθώ, αρέσκει μου πάρα πολύ να φροντίζω τους δικούς μου ανθρώπους κλπ. Δηλαδή είναι η χαρά μου. Να πω, και νομίζω η χαρά κάθε γυναίκας, ας πούμε, κάθε νοικοκυράς, να κάνει κάτι και να το δοκιμάσουν οι άλλοι ζωές που μα είναι πολλά ωραίο. Ναι. Δηλαδή, άμα δοκιμάσουν κάτι και που μου. Λευκή τελή ζάχαρη. Ναι, κάτι απογοητεύκουμε. Όχι εσύ είναι η άλλη, εγώ φταίω, το έκανα λάθος, αλλά. Λέω, μα γιατί, τι μου έπιε λάθος, αλλά θα το ξαναδοκιμάσω. Δεν πρόκειται να εγκαταλείψω τη συνταγή. Θα δω ότι πήγε λάθος, θα το ξανακάνω. Αλλά δόξα τω Θεώ, έτσι και με τις συνταγές της Αθηνάς που είναι με τόση ακρίβεια, έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Και τώρα φέτος έτσι που έχουμε και τον περικλείμενο Σουνίδη μαζί μας, που είναι επίσης εξαιρετικός, πραγματικά μαθαίνω απίστευτα πράγματα. Γιατί όταν βρίσκεις χρόνο να ασχολείσαι με τη μαγείρη. Ναι, αρέσκει μου πάρα πολλά. Είναι γυναίκα του σπιτιού. Ναι, πραγματικά. Θα παντρέψουμε. Ξέρετε τι μου αρέσει, η μυρωδιά του ψωμιού όταν μπαίνεις μέσα στο σπίτι. Το πιο απλό πράγμα που θέλεις αλεύρι και νερό, ας πούμε, να κάνεις ένα ψωμί. Ένα φακελάκι μαγιά. Κάνεις εσύ το ψωμί. Το κάνω συνέχεια, οπότε μπορώ. Ας πούμε, απόψε, ένας από τους λόγους που με πετύχετε έτσι λίγο στη βιασύνη είναι γιατί υποσχέθηκα να κάνω ψωμί. Οπότε. Πουλάς μας για το ψωμί, δηλαδή. Πουλάς μας για το ψωμί. Όχι, πουλώ σας, όχι είναι ένας από τους λόγους που είμαι βιαστική μετά, γιατί υποσχέθηκα ότι οπωσδήποτε θα κάνω ψωμί. Πρέπει να κάνεις. Ναι, θα κάνω. Ευτυχώς ψήνατε 2 ώρα, μια χαρά. Θέλω να σε ρωτήσω, τώρα έχουμε δει τους γονείς που είχαν έρθει για πρώτη φορά, έχουν βγει στην τηλεόραση. Ναι, έπαθα σοκ. Μαζί σας. Δεν το περίμενες καθόλου, δεν ήξερες τι ετοιμάζονταν για τα γενέθλια σου εκείνη τη μέρα. Δεν πήγα είδηση ήδη. Γενικά δεν περνάω από τη μητέρα μου το μεσημέρι, φεύγω από το ραδιόφωνο, έρχομαι κατευθείαν μέχρι. Εκείνη τη μέρα ήμουν τόσο άρρωστη, είχα μια φρικτή μικράνια και πέρασα από τη μητέρα μου για να πάρω ένα παυσίπονο. Και βρήκα τη μάμα μου με λουσμένο το μαλλί της, ξέρω εγώ, και λέω της. Ξέρω τις μέρες που είναι ένα χτεριστή, ας πούμε, ξέρω εγώ, ένα χτεριστή τα μαλλιά της κλπ. Και λέω της. Τι είναι η Ανούλα μου, ρωτή, είσαι ένα χτεριστή. Λέει μου, εσώνασε μου το μωρό χώματα, λέει μου, παίζαμε έξω, εσώνασε μου το μωρό χώματα, λέει μου. Λέω της, είναι πήρα είδηση. Και ρωτούμε το Γιάννη, Γιάννη μου, τι έκαμες, έριξες χώματα πάνω στα μαλλιά της γιαγιάς. Ναι, λέει και ο Γιάννης. Μέσα στο σχέδιο. Το μωρό νόμιζε ότι ρωτήσαμε να παίξει με τα χώματα, γιατί είναι πάρα πολλά μικρός. Αλλά λέει ναι, ότι το ρωτήσει λέει ναι, οπότε εγώ δεν είχα πάρει. Και μετά λέω της μάμας μου, δηλαδή το μεσημέρι ήσουν έτσι, ξέρω εγώ. Η σχέση με τους γονείς σου πώς άλλαξαν με τον χρόνο, δηλαδή συνήθως με τους γονείς μας στα 18 μας είμαστε πολύ διαφορετικοί από ότι είμαστε, ας πούμε, στα 28 ή στα 30. Η δική σου σχέση ήταν πάντα φιλική ή μεγαλώνοντας ανέπτυξες τη σχέση με τους γονείς σου και με ποιον περισσότερο, με τη μητέρα, με τον πατέρα? Ήταν πάντα φιλική η σχέση με τους γονείς μου. Νεαροί γονείς. Ναι, η μάμα μου έφερε στον κόσμο την αδερφή μου, τη μεγάλη μας, ας πούμε, όταν ήταν 19 χρόνια. Οπότε είναι μικρή, έτσι, σε σχέση, ας πούμε, με το πότε είπαν τα παιδιά της. Είχαμε κάποτε, ας πούμε, κατά διαστήματα όταν μεγάλωνα εγώ στην εφηβεία, ξέρω εγώ, όχι ότι είχα έντονη εφηβεία, καμία σχέση με έντονη εφηβεία, ήμουν στον κόσμο μου. Πραγματικά ήμουν στον κόσμο μου όμως. Είχα έντονους καυγάδες με τη μάμα μου για το οτιδήποτε. Αλλά ήταν για ένα χρονικό διάστημα. Αυτό έχουν όλες οι κόρες με τις μανάδες, δεν ξέρω γιατί. Μεγαλώνοντας όμως, δεν μπορώ να διανοηθώ ότι θα τσακωθώ με τη μάνα μου, να συζητήσεις κάτι, να διαφωνήσεις, να πεις συμφωνώ ή οτιδήποτε, ή να το δεις διαφορετικά. Ναι, αλλά να τσακωθώ με τη μάνα μου, ας πούμε, ή να της κρατήσω μούτρα. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι θα τους στεναχωρήσω εγώ τόσο πολλά. Θεωρώ ότι από ένα σημείο και μετά
το παιδί πρέπει να γυρίσει να δει και να φροντίσει, ας πούμε, τους γονείς και λέω να φροντίσει εννοώ την ψυχολογία τους. Δηλαδή, το να μιλάς άσχημα στους γονείς σου, ας πούμε, σκέψου πόσο καταρακώνεις τους ανθρώπους που. Σε μεγαλώσαν, πέρασαν δύσκολα. Ναι, τελευταία είδαμε ένα βίντεο στην εκπομπή, το οποίο δεν έπαιξαμε, είδαμε στο γραφείο, συζητούσαμε εδώ. Ήταν ένας παπάς, ο οποίος μεγάλωσε. Ήταν πάρα πολύ μεγάλος, ήταν ηλικιωμένος. Παπάς, πάτερ ή παπάς, πατέρας. Κρυώνει, Δεν πειράζει να κατεβάσω τα μανικιάρες και μου είναι όλα ζωντανά. Και ρώτησε το γιο του τι είναι αυτό. Δεν θυμάμαι τι ήταν ακριβώς, ας πούμε ότι ήταν μια τριανταφυλλιά, δεν θυμάμαι καθόλου. Και λέει του μια τριανταφυλλιά. Και ρωτά το ξανά, τι είναι αυτό, μια τριανταφυλλιά. Ρωτά το ξανά τρίτη φορά, τι είναι αυτό, μια τριανταφυλλιά. Και βάζει του κάτι φωνές. Και με ρωτά συνέχεια, ξέρω, έντονη αντίδραση, πάρα πολλά έντονη του αντίδραση. παιδιού προς τον πατέρα. Ναι. Και βλέπεις τον πατέρα ότι έφυγε στεναχωρημένος και απογοητευμένος. Και μετά είπεν του ότι όταν ήσουν εσύ μικρός, ακριβώς εδώ σε αυτόν τον κήπο, ξέρω εγώ, με είχες ρωτήσει πάνω από 30 φορές τι ήταν αυτό και εγώ θυμούμαι ότι σε αγκάλιαζε τις 30 φορές και σου εξηγούσα τι είναι. Οπότε θεωρώ ότι πολλές φορές μπορεί να γίνουμε σκληροί με τους γονείς μας, αλλά δεν πρέπει. Πρέπει κάποια στιγμή γυρίζει, όπως μας εφροντίσαν εμάς κάποτε, άλλαζαν μας πάνες, εταΐζαν μας, έπαιρναν μας τους γιατρούς μας, εκλέανε, παρηγορούσαν μας, έπαιρναν μας στην αγκαλιά τους. Θεωρώ ότι έτσι πρέπει να κάνουμε εμείς με τους γονείς μας όταν μεγαλώσουμε, γιατί περιμένουν να χαρούν μέσα από εμάς κάποια πράγματα. Λες τα μυστικά σου στους γονείς σου ή στη μητέρα σου, γιατί συνήθως οι γυναίκες Στον πατέρα μου. Και στον πατέρα μου λέω τα. Σε συμβουλεύει γενικότερα και για τα προσωπικά σου, τα επαγγελματικά σου. Κοίτα, από την οικογένεια μου, όχι μόνο από τους γονείς μου, από τα αδέρφια μου, δεν κρύβω απολύτως τίποτε. Θα μιλήσω ανοιχτά για τα πάντα. Για τα πάντα όμως, για τα πάντα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είμαστε όλοι έτσι. Ναι, είμαστε όλοι έτσι. Ακόμα και ότι διαφωνούμε με κάτι το οποίο μπορεί να σκέφτεται κάποιος ή με τον τρόπο που λειτουργεί, συζητούμε το. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος να κρατήσει κάτι για τον εαυτό του. Σε πιέζουν για οικογένεια? Καθόλου. Όχι. Δεν είναι όπως να σου πούμε, άντε να σε δούμε, να σε παντρέψουμε, να δούμε και ένα κονάκι από σένα. Μάλλον μου έχω τη γιαγιά μου για Α, να πληρώνει τους ούλους, δηλαδή. Κάθε φορά λίγο το. Είναι γνωστό, το έχει και γραφτεί, το αποκαλύπτω εγώ, ότι το καλοκαίρι έκανες ένα μακρινό ταξίδι, ξεκουράστηκες, έπιασες τον εαυτό σου να είναι πιο χαλαρός με την έννοια ότι εκεί μπορεί να μην σε γνωρίζουν όπως μπορεί να γίνει στην Κύπρο. Όχι, όχι, για να πιστεύω. Συμπεριφέρεσαι το ίδιο, δεν θα σκεφτείς, είμαι έξω, να μην κινηθώ έτσι, να μην... Όχι, ζωή μου, δεν έχω τέτοια θέματα. Νομίζω να το καταλαβείς αν με δεις έξω. Τελευταία πήγα στο φαρμακείο με τις πιζάμες. Κάνω ακριβώς ό,τι έκανα και πριν τις εκπομπές και πριν την τηλεόραση. Δηλαδή, θεωρώ ότι πρέπει να κάνω κάτι ιδιαίτερο, ας πούμε, επειδή είναι από έξω. Ή να φοβηθείς τι θα πούν για σένα ή αν ο κόσμος θα κρίνει. Να σου πω, τι να φοβηθώ όμως ότι θα κρίνει, ενώ ο κόσμος να κρίνει τι. Εγώ πήγα με τις πιζάμες στο... Ναι, για παράδειγμα, που το κάνουν. Έκαναν στην Ελλάδα, εγώ Είχε κάποια κυρία τζάμε που και γελάσαμε κιόλας, ας πούμε, ενώ... Δεν μπορώ να πω με το... Ξέρεις, στο φαρμακείο, εντάξει, συνηθίζω να πηγαίνω με τις πιζάμες. Έτυχε, φαντάζομαι. Έτυχε, ήταν νύχτα, ήταν δίπλα από το σπίτι μου. Θα νομίζεις τώρα πως το διευκαιρνεί και χριστιανές πιζάμες και Βέρτα με τις πιζάμες ή ξέρω εγώ και όλα με του Θεού, αλλά εάν είμαι ας πούμε σπίτι νύχτα και ψάχνω κανένα, δεν νυχτερεύω φαρμακείο και φορώ καμιά πιζάμα, θα δυσκολευτώ να βγω, ας πούμε, και να πω να πειθώ ή ότι... Μοιάζουν πολλά με πιζάμες σου. Κοίτα, την τελευταία φορά ήρθα πριν λίγες μέρες την προηγούμενη εβδομάδα με μια πιζάμα στη δουλειά. Α, ήρθες στη δουλειά με πιζάμα. Ναι, αλλά εγώ νόμιζα ότι δεν φαινόταν πιζάμα. Και μόλις με είδα στο ραδιόφωνο, λέω «Α, είναι πιζάμα, έχω την κι εγώ». Έτσι, εντάξει, τότε φαίνεται ότι είναι πιζάμα. Επειδή είσαι τι γι' αυτό. Όχι, μετά είδαμε και ένας άντρας φίλος μου και λέει μου «Α, ωραίο το πιζαμάκι είναι, ας πούμε, μια χαρά». Δεν σε στυλ φόρμα και εσύ νομίζεις ότι είναι να σε στυλ φόρμα η πιζάμα ή...
Εντάξει, ήταν μια φορμούα, ας πούμε, που είχε ένα καρτούν. Δεν ήθελα να ακούσω κανέναν αρκουδάκι, κανένα. Φαίνεται ότι ήταν πιζαμούα η αλήθεια. Λέω και εγώ, εντάξει, έβαλα ένα πιτζαμάκι και μια δουλειά. Κάτι που είναι γνωστό, δεν μπορούμε να μην σε ρωτήσουμε, δηλαδή όλοι θα ασχοληθούν κάπως με την προσωπική σου ζωή, είσαι με έναν άνθρωπο αυτή τη στιγμή. Εμείς θέλουμε να σε ρωτήσουμε τι σε κέρδισε πάνω του. Τι σε κέρδισε. Για να το κάνεις γνωστό, γι' αυτό σε ρωτάμε. Γιατί έχουν κυκλοφορήσει φωτογραφίες, άρα είναι ένας άνθρωπος και σε έχουμε πιο δει και στα ξεχωριστός. γαλιστεία μαζί με τον. Ξέρω, όταν είσαι τόσο καιρό με έναν άνθρωπο, καταρχάς δεν είναι κάτι το οποίο επιλέγω. Αλλά δεν είναι κάτι το οποίο μπορείς να αποφύγεις. Γιατί για να το αποφύγεις, σημαίνει ότι με αυτόν τον άνθρωπο δεν θα πας ποτέ έξω, δεν θα πας ποτέ να φας έναν παγωτό, δεν θα πας ποτέ να πιεις έναν καφέ, δεν θα το ζήσεις φυσιολογικά. Οπότε δεν μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα, γιατί μετά κανείς δεν θα θέλει να είναι μαζί σου. Ποιος θέλει να είναι με μια γυναίκα που είναι να του πει, α, να σου πω, ξέρεις, δεν θέλω να βγαίνουμε έξω, δεν θέλω να βγαίνουμε για καφέ, δεν θα σε αντέξει κανένας ούτε μισή ημέρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Οπότε. Και δεν υπάρχει και λόγος να μην ζεις όπως όλοι οι άνθρωποι, ας πούμε, να πας να περπατήσεις, να πας μια βόλτα, να πας στη θάλασσα κλπ. Τώρα ποια ήταν η ερώτηση. Τι σου κέρδισε πάνω του. Λοιπόν, Έλενα μου. Εντάξει, επειδή γενικά νιώθω λίγο ανάπολα να μιλώ για σχέση μου έτσι προσωπικά, νομίζω είναι ένα γενικό σύνολο που σε κερδίζει πάνω στον άνθρωπο. Δεν έχει να κάνει με εξωτερική εμφάνιση ή οτιδήποτε. Ένα γενικό πακέτο το οποίο σε κερδίζει πάνω στον άνθρωπο, πάνω σε οποιοδήποτε άνθρωπο. Και σε ένα γενικό πακέτο που θα σε ελκύσει πάνω σε έναν άνθρωπο. Και τη ζωή είναι το ίδιο. Οπότε δεν μπορώ να προσδιορίσω κάτι συγκεκριμένο. Ξέρεις τώρα, τη βλέπω ότι νιώθει και κάπως άβολα, αλλά. Θέλω να τη ρωτήσω κάτι. Θέλω να τη ρωτήσω. Η Έλενα σίγουρα θέλει να σε ρωτήσει. Να είσαι σίγουρη. Ναι. Δεν υπάρχει Ναι, θα το πάρω διαφορετικά. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά στην ανάντερ τα οποία θα σε κερδίσουν. Αφού μόλις απάντησε. Σου είπε το πακέτο. Ναι, πέρα από το πακέτο, είναι προσωπικό. Ωραία, γενικά. Για να μιλήσω γενικά. Γενικά, γιατί θα τα έχει, κατάλαβες. Εντάξει, γενικά θεωρώ ότι ένας άντρας, όπως και μια γυναίκα για να είναι σωστός σύντροφος, πρέπει να είναι ο άνθρωπος που να μπορείς να μιλήσεις μαζί μου για τα πάντα. Πρέπει να είναι ο φίλος σου, ο σύντροφος σου, να τον βλέπεις και να νιώθεις ότι να μιλήσεις, να βγάλεις που μέσα σου τζίνα που έχεις να πεις, τότε να νιώσεις πιο ήρεμη και εσύ για οτιδήποτε. Οπότε θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ βασικό χαρακτηριστικό να είναι όλος μια μεγάλη αγκαλιά και να σε καταλαβαίνει, να σε αγαπά. Και ειδικά στον χώρο που είσαι, είναι, γιατί είναι πολλά πιο δύσκολο. Θέλω να σου πω, επειδή λέμε το συχνά, ειδικά στον χώρο που είσαι, ο κάθε άνθρωπος στον χώρο που δουλεύει θέλει την ώρα να πάει σπίτι του, σίγουρα κάτι έχει να πει. Ναι, είτε δουλεύει στην τηλεόραση, είτε δουλεύει σε μια εταιρεία, κάτι θα έγινε μέσα στην ημέρα που θα θέλει να το πει, θα το κρατήσει μέσα του, θα θέλει να το βγάλει, κάτι το οποίο μπορεί να τον εκνεύρισει, κάτι το οποίο μπορεί να τον προκαλεί σε οποιαδήποτε συναισθήματα, σε οποιαδήποτε δουλειά. Θέλει να πει σπίτι, και την ώρα που μπαίνει σπίτι να νιώθει ότι εντάξει, είμαι σπίτι μου, είστε σπίτι μου. Και να τα αφήσει όλα έξω από την πόρτα του σπιτιού σου. Αν δεν το καταφέρνει το πράγμα με έναν άνθρωπο που είσαι, τότε. Δεν υπάρχει λόγος με να ποιον να το αφήσεις τα καταφέρεις. Άρα το βασικό στοιχείο είναι η επικοινωνία. Ναι, η επικοινωνία. Δεν μπορεί να είσαι με έναν άνθρωπο που δεν επικοινωνείς. Σκέφτεσαι στα άμεσα σχέδια το γάμο. Φοβάμαι, δεν σκέφτομαι. Καθόλου. Αλλά δεν είναι μια απόφαση που θα την πάρει η ίδια. Πρέπει να τη Ποιος δεις. θα την πάρει. Θα σου γίνει πρόταση. Αν δεν ξέρεις πώς γίνεται, θα σου γίνει μια πρόταση. Αν δεν γίνει η πρόταση, πώς έρχεται το Ναι, γάμο. αλλά αποφασίζεις την ζωή μου. Θα πεις ναι, θα πεις όχι, ξέρεις, Ναι, αποφασίζεις. τώρα μπορεί να σου τύχει, να πεις ναι, να μπορεί να πεις. Ναι, σίγουρα δεν νομίζω να είσαι ένα άνθρωπο για να πεις σκέψου να είσαι Όχι, ένα γενικά, άνθρωπο. λέω, γενικά. Τώρα που το σκέφτομαι, όχι, ξέρεις. Γενικά, λέω, γενικά. Λοιπόν, εγώ θέλω να σε αφήσω να πας να κάνεις το ψωμί σου. Για να το φτιάξεις, να μην ακούς μετά ότι υποσχέθηκες και να Και να μην προλάβω να το φτιάξω. Να αγοράσω να ένα το φτιάξω. Όχι, να φτιάξω άλλον αύριο, δεν πειράζει. Εντάξει, να μείνουμε καλά, να μιλήσουμε για άλλη. Εμείς Εμείς έχουμε ερωτήσεις. Ρωτήστε με. Έχουμε και ένα παιχνίδι.
Ναι, αλλά δεν έχουμε με τι να σου κλείσουμε τα μάτια. Ναι, με τι να σου Αν τα κλείσουμε κλείσουμε τα μάτια. χέρια μου, θα με εμπιστευτείτε. Όχι, δεν θα σε εμπιστευτούμε γιατί να χρειαστούμε τα χέρια σου. Ναι. Άκου τι θες να κάνουμε. Θέλουμε αντικείμενα που είναι εδώ μέσα και καθημερινά τα αγγίζεις, Ναι. να δούμε αν μπορείς να τα αναγνωρίσεις με κλειστά μάτια. Ναι, μπορώ σίγουρα. Έκλεισε ένα. Λοιπόν, Λοιπόν, πάμε να βρούμε. Αλλά διάλεξε τα αντικείμενα που τα χρησιμοποιώ όντως καθημερινά. Ναι. Λοιπόν, τι να πάρω, είναι εύκολα εδώ μεταξύ. Έλενα μου, έχω μια απορία. Πώς ξέρεις τι χρησιμοποιώ καθημερινά για να το πάρεις? Αυτό. Τώρα αυτό το πράγμα. ναι. Α, είναι οι καρδιούλες στα χαρτάκια. Το βρήκε. Ζωή σειρά. Αλλά δεν τα χρησιμοποιώ κάθε μέρα, Έλενα μου αυτά. Ναι, αλλά ήβρες το. Έλα, δώσ' της αυτό. Φεύγουμε από το πλάνο, ερχόμαστε, εντάξει, προσπάθουμε να Και ούτε βρούμε τούτο το αντικείμενα. χρησιμοποιώ κάθε μέρα, απλά έχω το διακοσμητικό. Ποιος το έχει φέρει? Θυμούμαι, να σας πω την αλήθεια. Θυμάσαι πώς είναι? Όχι, θυμούμαι. Μα αυτό είναι στο έπιπλο που είναι δεξιά, αλλά δεν το χρησιμοποιώ κάθε μέρα σίγουρα αυτό. Εντάξει, περνούν τις πράγματα που είναι λογικό να καταλαβαίνει τι είναι. Τι άλλο μπορούμε να σου φέρουμε? Εδώ μέσα όλα είναι. Μέσα στο πρώτο σιρτάρι έχω πολλά πράγματα που τα χρησιμοποιώ. Πέρασε στο δοκιμάσει. τεστ, το ξέρεις το καμαρίνι σου καλά. Είχαμε έτσι ένα θεματάκι, λέγαμε τι να τις κάνουμε, τι να τις κάνουμε. Της λέω, ξέρει τα αντικείμενα που είναι μέσα στο καμαρίνι. Τώρα όμως που της βλέπω είναι όλα. ξεκάθαρα, δηλαδή εντάξει, βουλκάκι. Σίγουρα το πουλουκάκι δεν το χρησιμοποιώ καθημερινά. Βλέπεις όμως και Το γράφει βλέπεις. I love you, γι' αυτό λέω ποιος το έχει φέρει. Πολύ όμορφο. Ναι, όχι, ξέρω τα αντικείμενα μου γιατί είμαι εδώ πάρα πολλές ώρες τις ημέρες. Πάρα πολλές. Και μου να τσιμηθώ μέσα στο κομμάτι μου. Χριστιανό, μου έχει γίνει ποτέ ένα περιστατικό που να σε έχει φοβήσει και να το θυμάσαι, δηλαδή να έχεις νιώσει Να σε πραγματικά στεναχωρήσει, φόβο. ναι, Ναι. Φόβο. Ναι, μπορεί να είναι κάτι που Ναι, το μπορείς να θυμάσαι σχολιάσεις. εκείνη τη μέρα, ας πούμε, έτσι για πάντα. Τις βάζουμε δύσκολα. Προσπαθώ να θυμηθώ πίσω. Είναι πιο δύσκολο όταν μπαίνεις στη θέση του Όταν να ήμουν απαντάς. μικρή είχα φοβία με τους σκύλους. Και εσύ. Αλλά πραγματική φοβία. Δηλαδή θυμάμαι ότι μια φορά καλέσαν την πυροσβεστική να με κατεβάσει από ένα δέντρο πανύψηλο που είχα βγει, γιατί από κάτω είχε ένα τεράστιο σκύλο τόσο. Εγώ έβλεπα το σκύλο ότι ήταν τεράστιο, ενώ ήταν ένα σκυλάκι τόσο. Και εντοπίσαν την πυροσβεστική να με κατεβάσουν, γιατί δεν με κατέβαινε από το δέντρο που είχα βγει πάνω στην κορυφή. Γιατί του δεν δέντρου. φεύγαν το σκυλάκι. Γιατί δεν φεύγαν το σκυλάκι, ήταν Ναι, πιο πιο εύκολο. εύκολο. Δεν κατέβαινε. Μάθηκα και τον άλλο σκυλάκι. Αλλά τελικά πώς ξεπέρασα ζωή με τη φοβία, γιατί είχα πραγματική φοβία. Ναι. Ο πατέρας μου όταν γέννησε το σκυλάκι κάποιου φίλου, οικογενειακού του φίλου, πήραμε να δούμε τα νεογέννητα, το οποίο ήταν πάρα πολλά μικρά, οπότε δεν τα φοβάσαι. παίρναμε κάθε μέρα για 2 μήνες, κάθε μέρα. Ξέρεις όταν βλέπεις ένα σκυλάκι κάθε μέρα να Όταν μεγαλώνει, δεν το μεγαλώνει, αντιλαμβάνεσαι ότι μεγαλώνει. Ναι. Μέχρι που έφτασε 2 μηνών και μπορέσαμε και πήραμε το. Και πήραμε το στο σπίτι. Μετά πρέπει να σου πω ότι στα 17 μου ήβρα ένα pitbull μέσα στο δρόμο και μάζεψα τον και πήρα το μέσα στο δωμάτιο μου και κοιμηθήκαμε μαζί τη νύχτα με το pitbull. Δηλαδή πέρασε στο άλλο άκρο. Ναι. Δηλαδή μετά που μεγάλωσα, ας πούμε, την Καμόρα, που ήταν το όνομα Το του μικρούλι σκύλου μας. μας. Όχι, του δικού μικρού, μας. ναι. Μετά που μεγαλώσαμε, ας πούμε, την Καμόρα, και θυμάμαι ότι έδινε μου η μαμά μου ή 2 σελήνια ή 4 σελήνια Ναι. το απόγευμα να πάω να πάρω πράγματα. Όταν είχα 2 σελήνια, αγόραζα κανέναν τόνο για τους γάτους της γειτονιάς. Που τότε ήταν λεφτά τα 2 ζωή σελήνια. μετά. Παναγία μου, αφού Ναι. θυμάμαι ότι Και τώρα δεν μου επουλούσαν τόνους και οτιδήποτε, γιατί ξέρω ότι τάιζα τους γάτους, τους Ναι. φίλους κλπ. Και θυμώ ότι πιάσα η μάμα μου, έραφηκε η μάμα μου και ήταν ακριβώς δίπλα. Και λέω της, έλα μαζί μου τώρα, να τους πεις να μου πουλούν, αφού πληρώνω το, γιατί να μου πουλούν, ξέρεις, τα λεφτά μου αντί να τρώω chips ή οτιδήποτε, όπως όλα τα μωρά, τρώω πιο λίγο, Για να ταΐζω, ας πούμε, ναι, ήμουν... Και έτσι ξεπέρασα εντελώς τη φοβία μου με το που μεγάλωσα Μετά, από το δικό μου το σκυλάκι και πλέον πέρασα στο άλλο άκρο. Και πάντα είχα, ας πούμε, σκύλο μετά. Και μεγάλους σκύλους να δω, είναι μια Δεν χαρά. σε φοβίζει τώρα. Ναι, όχι, αντίθετα, αγαπώ τους πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Θυμάσαι ένα περιστατικό που μας έκανε να νιώσεις περήφανη για σένα? Για σένα.
Είστε, είναι εκπομπή σου. Είστε τώρα κλασιά. Περνάμε στη ζωή μας διάφορα πράγματα, δηλαδή που νιώθουμε για τον εαυτό μας ότι... επιτυχίες, αποτυχίες, κάτι που σου έμεινε και ήσουν υπερήφανη, που το κατάφερες εσύ, που το έκανες. Θυμάμαι πάρα πολύ έντονα τη στιγμή που πήρα την υποτροφία, το ήθελα πάρα πολύ, περίμενα 5 χρόνια να πάω να σπουδάσω, οπότε εκείνη ήταν μια πάρα πολύ σημαντική στιγμή για μένα. Σίγουρα η πρώτη φορά που βγήκα στον αέρα, αλλά όχι περήφανη όμως, δεν νιώσα περήφανη, νιώθα πάρα πολύ όμορφα. Δεν θυμάμαι κάποια στιγμή να νιώσα περήφανη για μένα και εγώ πώς νιώθω περήφανη για τον εαυτό μου. Νιώσεις όμως ικανοποίηση ότι κατάφερες κάτι. Χαρά, μεγάλη χαρά. Αλλά περηφάνεια για τον εαυτό μου δεν θυμάμαι να νιώσα σε κάποια φάση. Νομίζω, δεν ξέρω αν εμείς νιώθουμε περηφανία για τον εαυτό μας. Για κάτι που μπορεί για την υποτροφία, η μεγάλη ικανοποίηση, ναι, η περηφάνεια. Να σε κάνει να νιώσεις ότι... Γιατί είχες προσπαθήσει, καταλάβες και τα κατάφερες. Ναι, αλλά πάλι το συναίσθημα ήταν περηφάνειας. Ναι. Ναι. Πώς χωρί... Δεν ήταν... Κατάφερα τα. Ναι. Χαίρομαι τόσο πολλά που έκανα την υποτροφία, χαίρομαι τόσο πολλά για την εκπομπή και χαίρομαι ακόμα κάθε μέρα. Δεν ήταν όμως περηφανία, ήταν χαρά. Λοιπόν, εμείς θα σας ευχαριστήσουμε πολύ. που ήρθατε στον χρόνο σου για μας. Εγώ ευχαριστώ, αν και επέτρεψα σας λίγο. Πήρα σήμερα τηλέφωνο τη Ζωή, λέω της έπαιρνες με τηλέφωνο γιατί δεν έχω τηλέφωνο. Ξέρεις, ήμουν υπέρμαχος του ότι μπορούμε να ζήσουμε χωρίς κινητό. Τι εννοείς, έκλεισες το κινητό σου? Όχι, ένα πρωί ξύπνησε, δεν ξύπνησε μαζί μου το κινητό. Κάτι πρέπει να κάνεις, ξέρεις το. Ναι, επιγόντως. Ναι, γιατί είναι το εργαλείο σου. Που ξέρει όλος ο κόσμος και για τη δουλειά, για οτιδήποτε. Ξύπνησε ένα πρωί και το τηλέφωνο μου δεν ξύπνησε μαζί μου. Ήταν κλειστό. Και παρέμεινε κλειστό. Έχεις άλλο ξυπνητήρι, είναι το κινητό σου? Είναι φυσικό ξυπνητήρι, είναι λίγο. Ξυπνώ 8 φορές μέσα στη νύχτα από μόνη μου, οπότε δεν χρειάζομαι ξυπνητήρι για να ξυπνήσω. Είμαι μονίμως ξύπνια. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Πάρα πολύ και για που μας άνοιξες και το καμαρίνι σου εδώ. Παιδιά, είναι εύκολα το καμαρίνι. Αυτό το ξέρω, ειδικά εγώ τότε που ήμουν στο Μέγκα. Δεν χρειαζόταν κάτι. Κατευθείαν μέσα. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Και εύχομαι να τα πούμε ξανά σύντομα. Θα τα πούμε και για τον dancing. Ναι, ό,τι θέλετε. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι να έχετε καλή σεζόν. Καλές ευτυχίες. Και όλα τα καλά, ό,τι επιθυμείτε να σας έρθει. Επίσης το ευχόμαστε και θα σου ευχηθούμε σύντομα να σε δούμε και νυφούλα. Δεν μπορούσα να μην το πω. Εγώ θα σου ευχηθώ ότι θες να σου έρθει και η υγεία. Και η υγεία πάνω απ' όλα. Και we love you. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Turn up this mother.